Πολέμοι των αμβλώσεων πανηγυρίζουν μπροστά από το Ανώτατο Δικαστήριο των Ηνωμένων Πολιτειών στη Ουάσιγκτον. Το δικαστήριο μόλις έχει ανακοινώσει πως ανατρέπει την ιστορική απόφαση Ρο εναντίον Wade του 1973 που έκανε νόμιμη την άμβλωση στις Ηνωμένες Πολιτείες. This is a seismic moment for life and law in America. You can see behind me the protesters gathering here, some of them celebrating. Με το άκουσμα της απόφασης, χιλιάδες ακτιβιστές βγήκαν στους δρόμους της αμερικανικής πρωτεύουσας για να διαδηλώσουν κατά της απόφασης. Πολλοί μάλιστα ανησυχούν πως αυτή η απόφαση θα ανοίξει τον ασκό του αιώλου για τον περιορισμό και άλλων θεμελιωδών δικαιωμάτων. People were concerned about how that might impact gay marriage and other rights that are not specified in the Constitution. Η απόφαση του 1973 κατοχύρωνε το δικαίωμα των γυναικών να έχουν μια νόμιμη και ιατρικά ασφαλή διαδικασία. Στην πράξη καταργούσε τους νόμους αρκετών πολιτιών, οι οποίες απαγόρευαν τις αμβλώσεις. The states can overturn a constitutional right for 50 years, a constitutional right for a woman having the right to choose. The hypocrisy is raging, but the harm is endless. Not only reversed nearly 50 years of precedent, it relegated the most intensely personal decision someone can make to the whims of politicians and ideologues. Το Μιζούρι είναι μία από τις 13 πολιτείες που ήδη ετοιμάζονται να εφαρμόσουν άμεσα την απόφαση του Ανώτατου Δικαστηρίου.